Γεια σας φίλες και φίλοι, Έμορφος Κασινάκης εδώ από το techlifesimple.gr. Σήμερα θα μιλήσουμε για σημειώσεις, πώς να κρατάμε σημειώσεις, και έχουμε μία εφαρμογή η οποία έχει κάνει την εμφάνισή της εδώ και λίγα χρόνια, η οποία είναι καταπληκτική, ανταγωνίζεται πολύ δημοφιλείς εφαρμογές. Πάμε να δούμε. Συζητάμε για το Apple Note. Το Apple Note, όσοι δεν το γνωρίζετε, είναι μια εφαρμογή βασισμένη πάνω στο concept του Evernote, στο Google Keep, αλλά πιο πολύ θα μπορούσαμε να πούμε πάνω στο concept του Evernote, και θα το εξηγήσουμε λιγάκι. Όπως βλέπετε εδώ, μπορείτε να κρατήσετε σημειώσεις, το οποίο εδώ πέρα βλέπετε ότι λέει ότι αντικαθιστά το Apple Note, το Google Keep ή το OneNote. Επίσης μπορούμε να οργανώσουμε τις σημειώσεις μας καλύτερα από το Notion, το Evernote ή το Obsidian, να βάλουμε tasks μέσα στις σημειώσεις και να τις προτεραιοποιήσουμε καλύτερα από οποιοδήποτε task management εφαρμογή, δηλαδή για διαχείριση εργασιών, όπως είναι το Todoist, το Asana, το To-Do. Και επίσης μπορούμε να συγχρονίσουμε και εξωτερικό ημερολόγιο, αλλά μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και ημερολόγιο, όπως βλέπετε εδώ, θα τα πούμε τώρα σε λίγο, έτσι ώστε να μπορούμε να έχουμε ένα τέλειο συγχρονισμό και να μην χρησιμοποιούμε άλλες εφαρμογές για να προγραμματίσουμε στο ημερολόγιο, άλλη εφαρμογή για να κάνουμε τα tasks. Μας δίνει τη δυνατότητα να τα χρησιμοποιήσουμε όλα σε ένα μέρος. Τώρα, πώς μπορούμε να φτιάξουμε ένα λογαριασμό? Είναι πάρα πολύ εύκολο. Ερχόμαστε εδώ στο Google και απλώς γράφουμε εδώ Apple Note, ορίστε, μας βγάζει εδώ πέρα και ερχόμαστε, κάνουμε κλικ εδώ και κατευθείαν μας δίνει να βάλουμε ένα email. Λέει για να ξεκινήσετε την δοκιμαστική περίοδο, σας δίνει, εάν δείτε εδώ πέρα τα plans, πάμε εδώ, έχουμε το personal που είναι δωρεάν, είναι καταπληκτικό, σας καλύπτει σε όλα, βλέπετε notes, tasks και calendar, έχει φανταστικό συγχρονισμό με όλες τις συσκευές, δηλαδή μπορείτε να το έχετε και στο κινητό σας. Και μετά υπάρχουν κάποια πληρωτέα πλάνα, τα οποία υπάρχουν και σε ετήσια συνδρομή αλλά και σε μηνιαία. Πάμε πίσω εδώ λοιπόν στο Apple Note. Έχω φτιάξει το λογαριασμό μου εγώ, όπως βλέπετε εδώ. Τα jots, όπως λέει εδώ, τα daily jots, βλέπετε υπάρχει και tag εδώ, είναι, μπορείτε να γράφετε οποιαδήποτε σημείωση, μπορείτε να γράφετε οποιαδήποτε σκέψη. Επίσης εδώ από κάτω έχουμε τα notes. Εδώ δημιουργούμε μία καινούρια σημείωση. Εδώ από κάτω έχουμε όλα τα tasks που γίνονται μέσα σε οποιαδήποτε σημείωση, δηλαδή οποιαδήποτε εργασία δημιουργήσουμε μέσα σε μία σημείωση, μαζεύονται όλα τα tasks εδώ, και αν βάλουμε και ημερομηνία θα φαίνεται καλύτερα. Το calendar είναι εδώ και θα σας δείξω σε λίγο πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε. Λοιπόν, πάμε εδώ στα notes. Μπορούμε να ξεκινήσουμε από εδώ ή μπορούμε να ξεκινήσουμε και από εδώ. Βλέπετε, εάν έχετε χρησιμοποιήσει το Evernote, ότι υπάρχουν πάρα πολλές ομοιότητες. Παραδείγματος χάρη, εδώ μπορώ να βάλω test note. Γράφω. Εδώ από κάτω μπορώ να βάλω και μία ετικέτα. Άρα εδώ μπορώ να γράψω ότι αυτή είναι personal, ή μπορούμε να το γράψουμε και στα ελληνικά, έτσι, προσωπικά. Ωραία. Πάμε τώρα εδώ πέρα να γράψουμε. Εδώ, όπως βλέπετε, μπορώ να ξεκινήσω και να γράψω σημειώσεις για το
επόμενο βίντεο. Μπορώ να κάνω, βλέπετε εδώ πέρα, να κάνω highlight, να κάνω bold το κείμενο, μπορώ να του δώσω H1, μπορώ να του δώσω H2, H3, να το βάλω δηλαδή, να βάλω υποκεφαλίδες. Ωραία. Εδώ λοιπόν τώρα μπορώ να φτιάξω, να δημιουργήσω και μία εργασία. Θα σας το δείξω σε λίγο. Πάμε να δούμε. Εδώ μπορώ να φτιάξω σημειώσεις σε bullet points, έτσι. Σημειώσεις για το βίντεο. Βλέπετε, μπορώ να το αλλάξω και να κάνω με νούμερα. Επίσης, μπορώ να φτιάξω και εδώ βλέπετε έναν πίνακα. Παραδείγματος χάρη, μπορώ να γράψω εδώ ημερομηνία, να πατήσω το tab και βλέπετε μου φτιάχνουμε ένα table, δηλαδή στην ουσία, ένα πίνακα, και να γράψω εδώ όνομα. Και εδώ βλέπετε ότι από κάτω μου δίνει να βάλω άλλη μία στήλη. Εδώ μου δίνει να βάλω τις ίδιες στήλες μία σειρά από πάνω. Εδώ βλέπετε ότι μου τις σβήνει. Έτσι. Εδώ μπορώ να βάλω link, δηλαδή σε αυτό εδώ να βάλω ένα link. Εδώ επίσης μπορώ να βάλω οτιδήποτε θέλω να κάνω επισύναψη αρχείου. Εδώ μπορώ να βάλω μία φωτογραφία, οτιδήποτε θέλουμε να βάλουμε μέσα στην σημείωσή μας. Μπορούμε επίσης εδώ, όπως βλέπετε, να γράψω το κείμενο, να πατήσω εδώ και να μου έρθει μέσα σε αυτό εδώ το γκρι πλαίσιο, το βλέπετε εδώ. Επίσης μπορώ να βάλω, να το κάνω και για κώδικα εδώ, να βάλω ας πούμε ένα HTML, και εδώ βέβαια αυτό εδώ είναι το undo, όπου μπορώ να το κάνω και με το Ctrl Z. Αυτή λοιπόν εδώ τη σημείωση, βλέπετε ότι όλες οι σημειώσεις είναι εδώ πέρα αριστερά, αποθηκεύονται. Βέβαια υπάρχει το εξής, εάν έχω βάλει σε κάθε σημείωση εδώ πέρα ετικέτα, tag δηλαδή, θα μου φαίνονται μετά όλες μου οι σημειώσεις εδώ πέρα, όπως βλέπετε, που λέω εδώ πέρα προσωπικά, βλέπετε ότι εδώ μου δείχνει ένα. Εάν φτιάξω μετά και άλλες σημειώσεις με την ετικέτα προσωπικά, θα μου βγαίνουν όλες οι σημειώσεις εδώ, πατώντας εδώ, και μπορούν να φαίνονται μόνο οι σημειώσεις που έχουν το tag προσωπικά. Αυτό μας θυμίζει κάτι και από Evernote, μας θυμίζει και από Google Keep. Οτιδήποτε δηλαδή δουλεύει με το σύστημα ετικετών εφαρμόζεται και εδώ στο Apple Note. Πάμε να φτιάξουμε άλλη μία σημείωση και να γράψουμε test σημείωση 2 και να γράψουμε εδώ οτιδήποτε να κάνω thumbnail για το βίντεο. Αυτήν λοιπόν εδώ τώρα τη σημείωση μπορώ να την κάνω εργασία. Πατάω εδώ το task list που βλέπετε εδώ, έχει και τη συντόμευση Ctrl και Enter, και βλέπετε ότι γίνεται μια εργασία, η οποία αυτή η εργασία λοιπόν εδώ μπορώ να της δώσω και ημερομηνία έναρξης. Προσέξτε, έναρξης, δηλαδή του λέω ότι θέλω να ξεκινήσει αύριο, του δίνω και προτεραιότητα ότι είναι επίγον και σημαντικό, και αν πατήσω εδώ πέρα το βελάκι μου βγάζει επίσης και άλλες λεπτομέρειες. Παραδείγματος χάρη εδώ μπορώ να βάλω την ώρα που θέλω να ξεκινήσει η εργασία, στις 9 η ώρα το πρωί. Μπορώ να βάλω ό,τι ώρα θέλω. Και επίσης εδώ πέρα μου δίνει τη δυνατότητα να βάλω υπενθύμηση, δηλαδή μία ώρα πριν να μου έρθει μία ειδοποίηση. Εδώ πέρα υπάρχει η δυνατότητα να κάνω κρυφή αυτή την εργασία. Δεν θα το κάνουμε τώρα γιατί θέλω να την χρησιμοποιήσουμε για το ημερολόγιο.
Και επίσης εδώ βλέπετε πάλι ότι το duration είναι για το πόση ώρα θέλουμε να μείνει κρυφή η εργασία αυτή. Την έχουμε λοιπόν εδώ την εργασία μας και όπως θα πάμε εδώ στα tasks, άμα θα έρθουμε εδώ, βλέπετε εδώ ότι θα εμφανιστούν εδώ εμφανίζονται όλες οι σημειώσεις μας που βάζουμε που έχουν tasks, έτσι. Ωραία. Λοιπόν, αφού φτιάξαμε λοιπόν εδώ και τις δύο αυτές σημειώσεις, πάμε να δούμε τώρα στο calendar. Το calendar λοιπόν εδώ μας δίνει την δυνατότητα να παίρνουμε όλες τις σημειώσεις μας εδώ, όπως βλέπετε. Εδώ μου λέει ότι έχω φτιάξει δύο σημειώσεις. Ωραία. Και πάμε τώρα αυτές εδώ τις σημειώσεις οι οποίες δεν έχουν κάποια ημερομηνία επάνω, μπορώ να τις προγραμματίσω στο ημερολόγιο. Πώς? Παραδείγματος χάρη, μπορώ να πάρω αυτήν εδώ την σημείωση και να τη βάλω εδώ στις 4 Σεπτεμβρίου. Αυτήν εδώ τη σημείωση, παραδείγματος χάρη, να τη βάλω για την Παρασκευή 6 Φεβρουάριου. Εδώ μπορώ να βάλω για τις 13. Και έτσι μπορώ με μία ματιά να έχω όλες τις σημειώσεις και όλες τις εργασίες που έχει κάθε σημείωση σε συγκεκριμένη ημερομηνία. Παραδείγματος χάρη, εδώ στο task που έφτιαξα που λέει να κάνω thumbnail για το βίντεο που το βάλα για αύριο, βλέπετε ότι υπάρχει ήδη στο ημερολόγιο γιατί την έβαλα πριν. Αλλά μπορεί κάποια σημείωση να θέλω εγώ να τη βάλω σε κάποια συγκεκριμένη ημερομηνία, να την πατάω και να ανοίγει η σημείωση για να βλέπω όλες τις λεπτομέρειες. Είναι πάρα πολύ χρήσιμη αυτή η εφαρμογή, είναι εύκολη στη χρήση. Όπως κάθε εφαρμογή χρειάζεται λιγάκι χρόνο να ασχοληθείτε μαζί της, να της δώσετε λίγο χρόνο να την δοκιμάσετε, να παίξετε μαζί της, να φτιάξετε κάποιες σημειώσεις, να δείτε αν σας βολεύει, αλλά το δωρεάν πλάνο της Apple Note μας δίνει πάρα πολλά ωφέλη, να το πω, από άλλες εφαρμογές που μας περιορίζουν και πρέπει να πληρώσουμε. Παραδείγματος χάρη το Task, ας πούμε, είναι κάτι πολύ σημαντικό, γιατί όπως σας είπα μπορείτε να συνδυάσετε μία εφαρμογή για σημειώσεις, για να κάνετε μία λίστα to do και να την έχετε μέσα σε αυτή τη σημείωση, να χρησιμοποιείτε το calendar που έχει για να συγχρονίσετε, παραδείγματος χάρη, το Google Calendar το δικό σας. Εδώ θα πρέπει, είναι σε πληρωτέα έκδοση, δεν πειράζει, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και το calendar της εφαρμογής, είναι μια χαρά. Εάν γνωρίζετε το Apple Note και το έχετε χρησιμοποιήσει, αφήστε μου κάτω στα σχόλια τις εντυπώσεις σας. Αν όχι και θέλετε έτσι να κάνετε μια δοκιμή με το Apple Note, θα χαρώ να ακούσω τις εντυπώσεις σας και τα σχόλιά σας. Εάν είδατε το βίντεο μέχρι εδώ, σας ευχαριστώ και μπορείτε να κάνετε και ένα like, θα το εκτιμήσω πάρα πολύ. Εάν δεν έχετε κάνει εγγραφή, παρακαλώ κάντε και πατήστε και το κουδουνάκι για να ενημερώνεστε κατευθείαν με το που ανεβαίνει ένα καινούριο βίντεο. Έρχονται πολύ ενδιαφέροντα πράγματα εδώ στο Tech Life Simple. Προσπαθούμε να κάνουμε τη ζωή μας εύκολη και παραγωγική σε όλα τα επίπεδα. Μέχρι το επόμενο βίντεο να είσαστε πολύ καλά και να δημιουργείτε. Γεια σας.